συζήτηση για το ειδικό δημοτικό γυμνάσιο Περιστερίου. Το λόγο έχει ο κύριος Γρηγόρης Σωτήρης, ο πρόεδρος του Νοσοκομείου Κυλαιώνου, παρακαλώ κύριε Στυλιώτη. Να διαβάσω ένα κείμενο, αλλά λόγω της σπουδαιότητας του θέματος θα μου επιτρέψετε της Δημοτικής Αρχής. Αν και ακέφαλη σήμερα, μιας και ο Δήμαρχος δεν βρίσκεται εδώ όφιλε, μάλλον απαξιεί το θέμα, δεν ξέρω γιατί. Μας εξήγησε ο Πρόεδρος γιατί λείπει. Ελπίζω με αυτά που θα ακούσετε σήμερα να φύγετε όλοι πιο ενημερωμένοι και πιο έμπειροι στα θέματα της ειδικής αγωγής και αποφασισμένοι ότι πρέπει να δείξετε την έμπρακτη συμπαράστασή σας στα άτομα με αναπηρία, γιατί αποτελούν ένα μεγάλο κομμάτι του ελληνικού λαού και συγκεκριμένα το 10% συνυπολογίζοντας όλων των ειδών της αναπηρίας. Η ειδική αγωγή σήμερα είναι σε τραγική κατάσταση. Υποδομές ελλειπείς, κενά ειδικών παιδαγωγών, σχολεία που κλείνουν, μαθητές που μέχρι πρότινος είχαν προβλήματα μεταφοράς στα σχολεία τους, είναι μερικά από τα προβλήματα αυτά. Πιο συγκεκριμένα, οι δάσκαλοι δεν επαρκούν, το βοηθητικό προσωπικό είναι λίγο. Δεδομένου του γεγονότος ότι ο πληθυσμός των παιδιών που χρήζουν τέτοιο σχολείο αυξάνεται, καταλαβαίνει κανείς το βάρος που σηκώνει οι υπάρχοντες εκπαιδευτικοί. Δεν θα αναφερθώ εκτενέστερα σε αυτά τα προβλήματα, αλλά θα πω αμέσως στην ουσία της συζήτησης που είναι το ΕΕΚ Περιστερίου. Ήμουν νιός και γέρασα, λέει μια παροιμία. Ειδικό γυμνάσιο και λύκειο δεν υπάρχει στο Περιστέρι. Αυτό σημαίνει ότι τα παιδιά τελειώνουν το δημοτικό, αναγκάζονται οι γονείς να ψάχνουν για πλαίσια εκπαίδευση σε όμορους δήμους, που όμως εκείνα είναι κορεσμένα. Κύριοι της Δημοτικής Αρχής, απευθύνομαι σε εσάς. Φταίει το παιδί με κινητική αναπηρία που δεν πάει σχολείο ή οπουδήποτε αλλού, ή φταίνε αυτοί που δεν φροντίζουν για τη μεταφορά του είτε στο σχολείο είτε οπουδήποτε αλλού? Φταίει το παιδί με αυτισμό ή νοητική στέρηση που δεν αναπτύσσει στο έπακρο τις δυνατότητές του, ή φταίνε αυτοί που δεν δημιουργούν τα κατάλληλα πλαίσια για αυτά τα παιδιά? Φταίει το τυφλό παιδί που δεν πάει σχολείο γιατί δεν έχει βιβλία σε γραφή Μπράιαν, ή φταίνε αυτοί που δεν προσφέρουν όλες εκείνες τις υπηρεσίες και τα τεχνικά μέσα για να μπορεί να συμμετέχει? Αναρωτιέμαι, ζητήσατε, σκεφτήκατε ποτέ σαν Δημοτική Αρχή να γίνει καταγραφή παιδιών με αναπηρία για την ομαδοποίησή τους σε διάφορες κατηγορίες, ώστε να μην γελιοποιούνται, αλλά να τη χάνουν την καλύτερη παιδαγωγική αντιμετώπιση? Κύριοι της Δημοτικής Αρχής, αδρανήσατε. Ήρθαμε εδώ για να δηλώσουμε την αγανάκτησή μας. Πού είναι το ειδικό γυμνάσιο που τάξατε στον περιστεριώτικο λαό? Γιατί αδρανεί ο μεγαλύτερος δήμος της Αττικής? Τι φταίει? Γιατί δεν παίρνει πρωτοβουλίες για να λύξει το θέμα αυτό, αλλά ρίχνει την μπάλα στην εξέδρα? Τι κάναμε εμείς λοιπόν σαν Ένωση ή αν θέλετε σαν γονείς πολίτες αυτού του Δήμου? Ψάξαμε, μάθαμε, ενημερωθήκαμε. Ας τα πάρουμε λοιπόν από την αρχή. Το Σεπτέμβριο του 2011 η αναπληρώτρια διευθύντρια του ΕΕΚ Εγάλεο, με έγγραφό της προς τη διεύθυνση Δευτεροβάθμιας ΓΑΜΑ Αθήνας, ενημερώνει τον αρμόδιο διευθυντή εκπαίδευσης ότι η εκπαιδευτική δυναμικότητα του κέντρου έχει φτάσει στα όρια και απαιτείται η άμεση λειτουργία του ΕΕΚ Περιστερίου προκειμένου να υπάρξει αποσυμφόρηση μαθητών και η εκπαίδευσή τους να επανέλθει στα παιδαγωγικά καθορισμένα όρια πέραν των άλλων και για την ασφαλειά. Είναι γνωστό σε όλους σας ότι κατά την περίοδο που ο κύριος Δρούλιας ήταν πρόεδρος μόνο του ΟΣΚ, κρατήστε το μόνο του ΟΣΚ, αυτό συνάπτει δάνειο ύψους 152 εκατομμυρίων ευρώ από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων με σκοπό αυτό το ποσό να χρησιμοποιηθεί αποκλειστικά και μόνο στην ανέργηση σχολικών κτηρίων. Για να το υπηρεθεί λοιπόν αυτό το ποσό ο ΟΣΚ υπέβαλε πρόγραμμα κατασκευών σχολικών κτηρίων μαζί με τον καταρχήν προϋπολογισμό της ανέργησης και του εξοπλισμού τους. Ανάμεσα στη σχολεία αυτά, για τα οποία προβλέπονται η κατασκευή τους, ήταν και το ΕΕΚ Περιστερίου και το ΕΕΚ, δηλαδή το Ειδικό Επαγγελματικό Γυμνάσιο Περιστερίου. Σύμφωνα λοιπόν με την ιστοσελίδα της εταιρείας Κτηριακές Υποδομές ΑΕ, πρόεδρος ο κύριος Δρούλιας, αλλά και την ανακοίνωσή της για όσα έχει κάνει για το Περιστέρι, αναφέρει για 8 δημοτικά σχολεία που ανεπενίστηκαν, για την κατασκευή 5 νηπιαγωγείων και άλλα πολλά.
Για κατασκευή όμως και ούτε λόγος. Άρα και ρωτήσατε γιατί. Ξαφνικά έχουμε μία ανακοίνωση του κυρίου Δρούλια. Τι λέει λοιπόν αυτή η ανακοίνωση του κυρίου Δρούλια? Για να τη δούμε. Αν ο αντιδήμαρχος και οι εκπαιδευτικοί του Περιστερίου τελικά δεν επιθυμούν την άμεση στέγαση των μαθητών του ΕΚ στο τρίτο, λέει, δημοτικό σχολείο, αλλά προτιμούν να ακολουθηθεί ο αρχικός προγραμματισμός τις κτηριακές υποδομές ΑΕ, κρατήστε το αυτό, για την κατασκευή νέου κτηρίου σε μέρος του οικοπαίδου Μπόθου, παρακαλούμε, λέει, να μας ενημερώσουν όσο πιο άμεσα γίνεται, καθώς οι μηχανικοί μας έχουν ήδη ξεκινήσει να εργάζονται για το έργο, ενώ έχουμε κάνει το ΠΑΝ για να εξασφαλίσουμε την απαραίτητη χρηματοδότηση. Σε τέτοια περίπτωση θα διακόψουμε τις εργασίες παρεμβάσεων στον χώρο του τρίτου δημοτικού σχολείου και θα ενταχθεί, λέει, η εκπόνηση της μελέτης του νέου κτηρίου του ΕΚ στο πρόγραμμα της εταιρείας για την περίοδο 2016-2018, πράγμα λοιπόν που σημαίνει αυτό ότι θα υπάρχει προοπτική να ξεκινήσουν οι εργασίες το 2019. Εάν υπάρχουν βέβαια, ακούστε, διαθέσιμοι πόροι. Δεν υπάρχουν. Και σας ρωτάμε λοιπόν, γιατί κύριε της Δημοτικής Αρχής, αντιδήμαρχε, αδρανήσατε? Δεν ξέρετε ότι δεν έχει γίνει μελέτη για το ΕΚ Περιστερίου, παρότι έχει ιδρυθεί από το 2007? Δεν ξέρετε ότι δεν εντάχθηκε το ΕΚ Περιστερίου στο πρόγραμμα ανέρτησης του ΟΣ και η χρηματοδότησή του από τους πόρους του δανείου των 152 εκατομμυρίων ευρώ της ΕΤΕΠ που έλαβε και το σκοπό αυτό? Είμαστε σίγουροι ότι τα γνωρίζατε όλα, αλλά δυστυχώς σιωπείτε. Το γιατί θα μας το πείτε εσείς. Ποια είναι η αλήθεια? Γιατί εδώ και τόσα χρόνια η ίδια ιστορία? Γιατί ρίχνετε τις ευθύνες ο ένας τον άλλον? Πείτε μας, αν δεν θέλετε να γίνει ειδικό γυμνάσιο, να το ξέρουμε. Επίσης, κατά το παρελθόν, ο προϊστάμενος δευτερομάθημας εκπαίδευσης μας είχε αναφέρει ότι ο Δήμος κολυσιεργεί το έργο και πως με το που γίνει αυτό το έργο μπορεί να το επεδρώσει άμεσα. Οι προσωπικές σας αντιδικίες με τον ΟΣΚ δεν μας ενδιαφέρουν. Λύστε τα, βρείτε τα. Εμείς θέλουμε ειδικό γυμνάσιο και λύκειο στο Περιστέρι. Στην Ένωση Γονέων λοιπόν και Κηδεμόνων Περιστερίου που την χάνει να είναι πρόεδρος, δεν κάνουμε δέλτα σίγμα έτσι για να περνάει η ώρα μας. Σας έχουμε ζητήσει τόσο εμείς όσο και οι υπόλοιπες παρατάξεις, Δημοτικό Συμβούλιο και την Παιδεία. Γιατί το αρνείστε? Δεν θέλουμε να πιστέψουμε ότι δεν γνωρίζετε ότι υπάρχουν προβλήματα. Αφοριστικοί δεν είμαστε. Έχετε κάνει κάποια πράγματα, αλλά σε σχέση με τα προβλήματα είναι επιδομινά. Να ξεκινήσουμε από τα κτηριακά. Νομίζετε ότι με μερικά βαψίματα και με ρεμέτια έχουν λυθεί τα πάντα? Κύριε Θοδωράκο, δεν αναφέρομαι σε εσάς προσωπικά, αλλά στην πολιτική που ασκεί ο Δήμος. Να μιλήσουμε για τους απαράδεκτους άμυλους χώρους που καθημερινά έχουν περιστατικά παιδιών με σπασμένα χέρια, πόδια και κεφάλια. Να μιλήσουμε για τη μηδενινή αστυνομική μελέτη για τα σχολεία του Περιστερίου. Να μιλήσουμε για το ότι κανένα σχολείο δεν έχει αλεξικέραυνα. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι οι κλιματολογικές συνθήκες έχουν αλλάξει. Ποιος θα έχει την ευθύνη αν συμβεί κάτι? Θα σας πω εγώ. Όλοι εσείς κύριοι της Δημοτικής Αρχής. Σας έχουμε ακούσει, μάλλον έχουμε ακούσει τον δήμαρχο της πόλης μας να λέει ότι το 62% του περιστατικού λαού τον ψήφισε για αυτά τα σχολεία. Θα σχολιάσω λοιπόν αυτή την τοποθέτησή του και θα πω στον δήμαρχο που λείπει ότι τον ψηφίσανε για να φροντίσει αυτά τα σχολεία και να δίνει λύσεις στα προβλήματα που υπάρχουν σε αυτά. Σαν πρόεδρος λοιπόν της Ένωσης Γονέων Περιστερίου, και κλείνω με αυτό, θα σας ζητήσω να σκύψετε πάνω στα προβλήματα και να σας πω μόνο τούτο. Εάριστε, δοκούσε είναι φύσης, μάλιστα παιδείας δέονται. Εκείνοι που φαίνονται πως εκ φύσεως είναι άριστοι, χρειάζονται περισσότερο από όλους την παιδεία. Ευχαριστώ πάρα πολύ.